Η θεωρία της προσκόλλησης, The Attachment Theory, υποστηρίζει ότι ένας ισχυρός συναισθηματικός και σωματικός δεσμός με τον γονιό, την μητέρα, τον πατέρα, τον άνθρωπο που είμαστε σε πολύ στενή επαφή στα πρώτα χρόνια της ζωής μας, είναι κρίσιμος για την ανάπτυξή μας. Εάν ο δεσμός μας είναι ισχυρός, υπάρχει δηλαδή ασφαλής προσκόλληση, τότε αισθανόμαστε ασφαλείς να εξερευνήσουμε τον κόσμο. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει πάντα αυτή η ασφαλής βάση στην οποία μπορούμε να επιστρέψουμε ανά πάσα στιγμή. Εάν ο δεσμός μας είναι αδύναμος, υπάρχει η αίσθηση της ανασφαλούς προσκόλλησης. Φοβόμαστε να φύγουμε ή να εξερευνήσουμε έναν μάλλον τρομακτικό κόσμο, επειδή δεν είμαστε σίγουροι αν μπορούμε να επιστρέψουμε. Οι άνθρωποι που συνδέονται με σχέση ασφαλούς προσκόλλησης λέγεται ότι έχουν μεγαλύτερη εμπιστοσύνη, μπορούν να συνδεθούν με άλλους και ως εκ τούτου είναι πιο επιτυχημένοι στη ζωή. Οι άνθρωποι που συνδέονται με σχέση μη ασφαλούς προσκόλλησης τείνουν να είναι επιφυλακτικοί με τους άλλους, δεν έχουν κοινωνικές δεξιότητες και έχουν προβλήματα στη δημιουργία σχέσεων. Υπάρχει ένας τύπος ασφαλούς προσκόλλησης και υπάρχουν τρεις τύποι μη ασφαλούς προσκόλλησης: η αμφίθυμη προσκόλληση, η αποφεύγουσα και η αποδιοργανωμένη προσκόλληση. Τα παιδιά των δύο πρώτων τύπων μη ασφαλούς προσκόλλησης, παρόλες τις ανασφάλειές τους, λειτουργούν φυσιολογικά, θα λέγαμε, ενώ τα παιδιά της τελευταίας κατηγορίας αποπνέουν ένα συναισθηματικό κενό, εκφράζουν αποδιοργάνωση που προέρχεται από διάφορους παράγοντες όπως κακοποίηση, θάνατο, κακές σχέσεις των γονέων κτλ. Για να κατανοήσουμε καλύτερα τη θεωρία, ας δούμε τον κύριο και την κυρία Σμιθ που έχουν 4 παιδιά: τον Λούκα, την Άν, τον Τζον και την Έιμι. Οι Σμιθ είναι καλοί γονείς, αγκαλιάζουν τα παιδιά τους, έχουν συχνή βλεμματική επαφή με αυτά, τους μιλούν με αγάπη και είναι πάντα κοντά τους. Αλλά μια μέρα ο κύριος Σμιθ αρρωσταίνει βαριά και πεθαίνει. Για την κυρία Σμιθ η ζωή γίνεται τώρα πολύ δύσκολη. Περνά όλη τη μέρα δουλεύοντας, ενώ ταυτόχρονα προσπαθεί να φροντίσει τα παιδιά της. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Σε ηλικία 6 ετών ο εγκέφαλος του Λούκα έχει αναπτυχθεί ως επιτοπλίστων, ο χαρακτήρας του είναι δυνατός και έχει μια ολοκληρωμένη κοσμοθεωρία για τα δεδομένα της ηλικίας του. Η νέα κατάσταση δεν τον επηρεάζει πολύ, ξέρει ότι υπάρχει πάντα η μαμά, το ασφαλές καταφύγιό του. Νιώθει ασφάλεια, αργότερα εξελίσσεται σε ένα σίγουρο και αισιόδοξο νεαρό άντρα. Η εικόνα του είναι θετική. Η Άν, που είναι 3 ετών, αντιμετωπίζει προβλήματα που συνδέονται με τη νέα έλλειψη προσοχής. Για την Άννα η μητέρα της λειτουργεί τώρα απρόβλεπτα. Ανησυχεί για τη σχέση τους και ως εκ τούτου προσκολάται σε αυτήν. Για να τραβήξει την προσοχή της μαμάς της, υποχρεώνεται ασυνείδητα να εκφράσει έντονα τα συναισθήματά της και να ουρλιάζει. Όταν η μαμά της αντιδρά τελικά με απρόβλεπτες αντιδράσεις, η ίδια ενεργεί με αμφιθυμία και δεν δείχνει τα αληθινά της συναισθήματα. Αργότερα στη ζωή, άλλοι πιστεύουν ότι η Άν είναι απρόβλεπτη ή κυκλοθυμική. Η εικόνα της δεν είναι θετική, δεν δίνει καλή εντύπωση. Ο τύπος της προσκόλλησής της είναι αυτό που χαρακτηρίσαμε ως αμφίθυμη προσκόλληση. Ο δίχρονος Τζο περνά την ημέρα του με τον θείο του που τον αγαπά, αλλά πιστεύει ότι για να εκπαιδεύσει σωστά το μικρό θα πρέπει να είναι αυστηρός. Εάν ο μικρός Τζο εκφράζει έντονα τα συναισθήματά του ή αν φωνάζει, ο θείος του θυμώνει και μερικές φορές τον τιμωρεί. Αυτόν φοβίζει τον Τζο. Μαθαίνει ότι για να αποφύγει τον φόβο πρέπει να κρύβει τα συναισθήματά του σε πολλές καταστάσεις. Ως ενήλικας συνεχίζει τη στρατηγική αυτή και έχει προβλήματα να εισέλθει σε σχέσεις. Η εικόνα του για τον εαυτό του είναι μάλλον αρνητική. Η προσκόλλησή του είναι αποφεύγουσα προσκόλληση. Την Έμι, που είναι μόλις 1 έτους, την στέλνουν σε βρεφοκομείο. Το προσωπικό είναι ανεπαρκώς εκπαιδευμένο εκεί, υπερβολικά καταπονημένο και συχνά πολύ αγχωμένο. Μερικοί έχουν καταχρηστική συμπεριφορά. Ως εκ τούτου την Έμι χαρακτηρίζει έντονη ανασφάλεια απέναντι στους ανθρώπους που ζητά ασφάλεια, βιώνει μια σύγκρουση που αποδιοργανώνει εντελώς τις ιδέες της για την αγάπη και την ασφάλεια. Καθώς βιώνει φόβο τον οποίο δεν μπορεί να ξεπεράσει, προσπαθεί να αποφύγει όλες τις κοινωνικές καταστάσεις. Ως ενήλικας θεωρεί τον εαυτό της ανάξια αγάπης. Η εικόνα της είναι πολύ αρνητική. Η σχέση της με τους άλλους χαρακτηρίζεται από ανησυχία. Η ίδια είναι αποδιοργανωμένη. Ο συναισθηματικός μας κόσμος, κατά τη θεωρία της προσκόλλησης, σχηματίζεται τον πρώτο χρόνο της ζωής μας, μια περίοδο που είμαστε πολύ μικροί για να επικοινωνήσουμε το άγχος μας και ως εκ τούτου μπορεί να βιώσουμε υψηλά επίπεδα στρες. Στη συνέχεια, τα επινεφρίδια μας, ένα όργανο που βρίσκεται πάνω από τα νεφρά μας, παράγει τις ορμόνες του στρες, την αδρεναλίνη και την κορτιζόνη. Ο καρδιακός ρυθμός αυξάνεται, η αρτηριακή πίεση αυξάνεται και έτσι βρισκόμαστε σε εγρήγορση. Η συχνή εμφάνιση αυτών των συμπτωμάτων χαρακτηρίζεται ως τοξικό στρες. Τοξικό επειδή εμποδίζει την ανάπτυξη του εγκεφάλου ενός παιδιού και αποδυναμώνει το ανοσοποιητικό σύστημα. Σε έμβρια ή σε πολύ νεαρή ηλικία, το τοξικό στρες μπορεί ακόμη να αλλάξει τις εκφράσεις των γονιδίων, τα οποία μπορούν να επηρεάσουν την υγεία μας πολλές δεκαετίες αργότερα.
Βλέποντας μια παράξενη κατάσταση, μπορεί να αξιολογήσουμε έναν τύπο προσκόλλησης ήδη από την ηλικία του 1 έτους. Για να το κάνουμε αυτό, αφήνουμε το παιδί να παίζει με τη μητέρα του για λίγα λεπτά μέσα σε ένα δωμάτιο. Η μητέρα φεύγει και το παιδί μένει μόνο του. Η κρίσιμη στιγμή είναι η αντίδραση του παιδιού όταν επιστρέφει η μητέρα του. Τα ασφαλώς προσκολλημένα παιδιά συνήθως αγκαλιάζουν τη μητέρα τους, μετά μπορούν να ηρεμήσουν και τελικά να επιστρέψουν στο παιχνίδι. Τα παιδιά που δεν είναι ασφαλώς προσκολλημένα μπορεί να εκφράσουν αμφιθυμία και αποφυγή. Μερικά δεν μπορούν να σταματήσουν να κλαίνε ή αρνούνται να συνεχίσουν να παίζουν. Τα πρώτα χρόνια της προσκόλλησης μας είναι θεμελιώδη και τα αποτελέσματά τους μακροπρόθεσμα. Χρησιμοποιώντας τη θεωρία της προσκόλλησης, οι ερευνητές στο Πανεπιστήμιο της Μινεσότα μπόρεσαν να προβλέψουν ήδη στην ηλικία των 3 ετών εάν ένα παιδί θα εγκαταλείψει το γυμνάσιο με ακρίβεια 77%. Σε μια άλλη μελέτη ζητήθηκε από τους προπτυχιακούς φοιτητές του Χάρβαρντ να αξιολογήσουν πόσο κοντά ένιωθαν στους γονείς τους. 35 χρόνια αργότερα ρωτήθηκαν για την υγεία τους. Το 91% εκείνων που δήλωσαν ότι είχαν μια μάλλον κακή σχέση με τη μητέρα τους διαγνώστηκαν επίσης με προβλήματα υγείας όπως στεφανιαία νόσο, υπέρταση και αλκοολισμό. Για εκείνους που είχαν αναφέρει μια ζεστή σχέση, το ποσοστό της κακής διάγνωσης της υγείας τους ήταν μόλις 45%. Αλλά υπάρχει ένας άλλος λόγος για τον οποίο τα πρώτα χρόνια αξίζουν ιδιαίτερη προσοχή. Είναι το σημείο εκκίνησης για μελλοντικές συμπεριφορές. Τα παιδιά που αισθάνονται ασφαλώς προσκολλημένα στην ηλικία των 2 ετών μπορούν να κάνουν φίλους στον νηπιαγωγείο. Η κοσμοθεωρία τους ενισχύεται με κάθε αλληλεπίδραση και αναπτύσσουν αισιοδοξία. Το αποτέλεσμα είναι να κάνουν καλές σχέσεις στο σχολείο, στη συνέχεια στις σπουδές τους και αργότερα στη δουλειά. Τα παιδιά που χαρακτηρίζονται από ανασφαλή προσκόλληση μπορεί να μην έχουν αυτές τις ικανότητες κοινωνικοποίησης. Ο ψυχολόγος John Bowdley, πρωτοπόρος στη θεωρία της προσκόλλησης, φέρεται να είπε: «Ένα παιδί που δεν μπορεί να επικοινωνήσει με τη μητέρα δεν μπορεί να επικοινωνήσει με τον εαυτό του. Με άλλα λόγια, εκείνοι που χαρακτηρίζονται από ανασφάλη προσκόλληση μπορεί να μην καταλαβαίνουν τον εαυτό τους. Για να γνωρίσουν ποιοι είναι και τι νιώθουν, μπορεί να χρειαστούν να επιστρέψουν στο παρελθόν».